Ευχαριστώ τον Πρόεδρο που μου έδωσε την τιμή να είμαι εδώ στο Προεδρείο της Ώρας των Ασθενών, το οποίο πλέον έχει γίνει θεσμός, θα έλεγα, τα τελευταία χρόνια, γιατί όλοι γνωρίζουμε ότι ο κοινός στόχος της επίτευξης της είδησης της νόσου και της βελτίωσης της ποιότητας της ζωής των ασθενών βγαίνει μετά από μια συνεργασία μεταξύ ασθενούς και γιατρού, και γι' αυτό πρέπει λοιπόν να φουγκραζόμαστε πάντοτε τα προβλήματα ο ένας του άλλου. Έτσι λοιπόν έχουμε ένα ωραίο σέσιο, το οποίο αφορά τον δύσκολο κόσμο των ασθενών, τον οποίο θα μας το αναλύσει η κυρία Ρούστα. Αν θυμάμαι καλά, είναι στο Διοικητικό Συμβούλιο της Ελεάνας, δεν θυμάμαι ταμείας ή γραμματέας. Ταμείας. Ο λόγος σε εσάς. Ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Να σας καλωσορίσω και στην πόλη μου, στην Καλαμπάκα. Χαιρόμαστε που είμαστε όλοι μαζί σήμερα εδώ. Εγώ από πλευράς θα σας μιλήσω για το δύσκολο κόσμο των ασθενών. Όπως όλοι γνωρίζουμε, ένας ασθενής μόλις διαγνωστεί ότι έχει ένα αυτοάνωσο νόσημα, αμέσως μαθαίνει ότι πρέπει να μάθει να ζει με αυτό για την υπόλοιπη ζωή του και ότι θα πρέπει να μάθει πώς θα πρέπει να την αλλάξει και πώς θα πρέπει να πορευτεί με αυτό. Και επίσης ότι πάντα όλες οι μέρες δεν θα είναι ίδιες. Τώρα τα προβλήματα που έχει ένας ασθενής και θα πρέπει να τον αφυπνίσουν κιόλας, ότι είναι σημάδια ότι κάτι δεν πάει καλά με μένα και ότι μάλλον έχω ένα αυτοάνωσο, είναι ότι έχει κόπωση, έχει πόνο στις αρθρώσεις, φλεγμονές, διαταραχή στον ύπνο, μελαγχολία, κακή διάθεση, διαταραχές σωματικού βάρους, γαστρεντερικές διαταραχές. Και εφόσον όλα αυτά τον κάνουν να πάει στο γιατρό και συγκεκριμένα στο ρευματολόγο και γίνει η διάγνωση, εκεί αρχίζει και αναρωτιέται τι θα κάνει από εδώ και πέρα. Πώς θα καταφέρει να ζήσει με αυτό, πώς θα είναι η ζωή του. Έχει πολλά ερωτήματα. Καταρχάς, αν αυτό που έχει θα ιαθεί ποτέ. Αν θα καταφέρει να ανταποκριθεί στις υποχρεώσεις του. Αν θα μπορεί να είναι παραγωγικός, αν θα μπορεί να εργαστεί. Αν θα καταφέρει να τον αποδεχτεί το οικογενειακό του περιβάλλον. Και αν ακόμη δεν έχει οικογένεια, αν θα καταφέρει να κάνει οικογένεια, αν θα καταφέρει να κάνει παιδιά. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ δύσκολα για κάποιον που το βιώνει. Και προσπαθεί με πολύ κόπο και δυσκολία να αποδεχτεί αυτό που του συμβαίνει. Και έχει πάντα και κάθε μέρα σχεδόν πολλές ανασφάλειες, που αυτό του προκαλούν πολλές φορές και να χάνει την εμπιστοσύνη στον εαυτό του, στην οικογένειά του, στο γιατρό του, ίσως κάποιες φορές, να νιώθει επειδή οι μέρες του είναι δύσκολες και πονάει και δεν έχει όρεξη και δεν είναι καθόλου καλά, να νιώθει ότι πρέπει να απολογηθεί γιατί δεν είναι καλά, γιατί νιώθει δύσκολα, γιατί πονάει. Και όλα αυτά φέρνουν και την κοινωνική απομόνωση, λοιπόν, και την απομόνωση και από το οικογενειακό του περιβάλλον. Μετά πρέπει να μάθει τι. Αφού αποδεχτεί, αφού φτάσουμε και στο στάδιο της αποδοχής, αρχίζει και καταλαβαίνει και γνωρίζει πάρα πολύ καλά το σώμα του. Νιώθει τι πρέπει να κάνει κάθε φορά. Νιώθει τις αλλαγές. Και έτσι θέλει πολλές φορές να τον σέβονται και να τον σέβονται ως άνθρωπο. Μαθαίνει να μην φοβάται να μιλάει στο γιατρό του για ό,τι του συμβαίνει, ακόμη και αν κάτι που μπορεί για αυτόν να είναι αστείο. Μαθαίνει ότι πρέπει να το λέει. Θέλει από τον γιατρό του να τον ακούει πάντα, γιατί αυτός
ξέρει πώς είναι, καταλαβαίνει το σώμα του καλύτερα από τον καθένα. Μαθαίνει ότι δεν πρέπει να φοβάται να τηλεφωνεί ό,τι ώρα χρειαστεί και όσο δύσκολα περνάει στο γιατρό του, και θέλει να ενημερώνεται συνεχώς. Να ενημερώνεται για τη θεραπεία του, για τη φαρμακευτική του αγωγή και να έχει μια πολύ καλή σχέση με τον γιατρό του. Έτσι, πριν κλείνω την ομιλία μου με έναν στίχο του Ελίτη, ότι κάποτε θα ανταμώσουμε στους λόφους του ήλιου. Μην ξεχνάς, περπάτα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολύ ωραίες οι ομιλίες σας. Υπάρχει χρόνος, θα ήθελε κάποιος να κάνει κάποιο... Μην φύγετε. Φύγετε. Γιατί αγχωθήκατε? Εδώ είμαστε όλοι ήρεμοι. Με συγχωρείτε πολύ. Λοιπόν, τα είπατε πάρα πολύ ωραία. Μπορεί κάποιος να θέλει να κάνει κάποια ερώτηση. Μπορεί να μην θέλει. Να τα καταλάβουμε όλα πάρα πολύ καλά. Θέλει κάποιος να κάνει κάποια ερώτηση? Δεν βλέπω. Όχι, ήταν πάρα πολύ ωραία. Νομίζω ότι ήταν αρκετά κατανοητά και λεπτομερές. Τι αισθάνεται ένας ασθενής? Είδα ένα χέρι, θα σας πω. Καλησπέρα σας. Λέγομαι Ευαγγελία Οικονομούλα και είμαι υπεύθυνη εδώ στη Θεσσαλία. Κυρία Κατερίνα Ρούστα, θα ήθελα να σας ρωτήσω, μπορούμε να εκπαιδευτούμε εμείς οι ασθενείς όχι μόνο στη φαρμακευτική αγωγή, αλλά και να αντιμετωπίζουμε όλα αυτά που μας είπατε? Με δυσκολίες, με μεγάλη προσπάθεια, μπορούμε. Και πού πρέπει να απευθυνόμαστε? Πάντα στο γιατρό μας. Πέρα από την ιατρική, μπορούμε να εκπαιδευτούμε και για την κοινωνική μας ζωή, όταν δεν υπάρχουν προσβάσεις, όπως είμαι εγώ. Εγώ πήρα το θάρρος να πω, γιατί είμαι σε αμαξίδιο. Όταν δεν υπάρχει προσβασιμότητα, τι πρέπει να κάνουμε? Εμείς σαν σύλλογοι, θα πρέπει να γίνουμε μία φωνή όλοι και να απευθυνόμαστε στους ανάλογους φορείς, είτε είναι Δήμος, είτε είναι στην περιφέρεια, και να απαιτούμε, εδώ θα απαιτούμε ότι πρέπει να έχουμε προσβασιμότητα, γιατί και εμείς είμαστε άνθρωποι και εμείς έχουμε δικαιώματα και δεν πρέπει να κλεινόμαστε μέσα σε ένα σπίτι, γιατί δεν μπορώ να βγω έξω όπως τώρα με ένα αμαξίδιο, γιατί δεν μπορώ να κυκλοφορήσω. Γιατί θέλω φροντιστή. Ακριβώς. Θα ήθελα, όχι παρατήρηση, επειδή από το άγχος σας είναι του Γιάννη Ρίτσου, δεν είναι του... Συγγνώμη. Επειδή το είπατε ευχαριστώ για την παρατήρηση. Με τέτοιο πάθος, και γι' αυτό σας το λέω. Το είπατε με τέτοιο πάθος και μας εκπροσωπεύει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πολύ ωραία ομιλία. Νομίζω να δώσω μια απάντηση σε αυτό που ρωτήσατε. Από εκεί και πέρα θα πρέπει κανείς να απευθυνθεί στις κοινωνικές υπηρεσίες για να μπορέσει να βοηθηθεί. Αλλά οι σύλλογοι να σας ενθαρρύνουν ψυχολογικά και ακόμη να σας υποδείξουν πού μπορεί κανείς να απευθυνθεί για να πάρει την ανάλογη βοήθεια που χρειάζεται. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα και από μένα. Να συνεχίσουμε το πάνελ αυτό με τους ασθενείς, αφού πρώτα ευχαριστήσω και εγώ τον Πρόεδρο για τη συμμετοχή μου σε αυτό το πάνελ, και συνεχίζουμε με την κυρία Σιμακοπούλου Φωτεινή, η οποία είναι Αντιπρόεδρος της Ρευμαζίν και Πρόεδρος του Συλλόγου Ρευματοπαθών Πάτρας. Θα μας μιλήσει επικοινωνία γιατρού ασθενή
και διαχείριση των συγχρόνων αναγκών των ρευματοπαθών. Χαίρετε. Αξιότιμη και αγαπητέ κύριε Πρόεδρε, αξιότιμο Προεδρείο, κυρίες και κύριοι. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το βήμα και για τη φωνή που δίνετε στους ασθενείς, παραδοσιακά πλέον. Δεν το σκέφτηκα και πολύ όταν είδα ότι το θέμα είναι ελεύθερο και προχώρησα στο να μιλήσω λίγο για την επικοινωνία του γιατρού και του ασθενή και βέβαια για την διαχείριση των σύγχρονων αναγκών των ρευματοπαθών. Ο κύριος Πυργών, λοιπόν, μου είπε να κάνω κάθε πρωί περίπατο στην κάμαρά μου 10 φορές πάνω, 10 κάτω. Ελισμόνησα όμως να τον ρωτήσω αν πρέπει να το κάνω του μήκους ή του πλάτους, λέει στο καταφαντασίαν ασθενή του Μολιέρου. Και αυτό είναι μια συνανόηση γιατρού και ασθενή. Είναι κάπως του τύπου άλλο σκέφτομαι, άλλο λέω, άλλο ακούω, άλλο καταλαβαίνω. Οι έρευνες λοιπόν τι μας λένε. Λένε ότι ο ομιλητής γνωρίζει κατά 100% αυτό που θέλει να πει. Το εκφράζει κατά 80%, ο συνομιλητής του το ακούει κατά 60% και το αντιλαμβάνεται κατά 40% μόνο. Γιατί αυτό ίσως είναι ανταλλαγή πληροφοριών και σίγουρα δεν είναι επικοινωνία. Τι είναι επικοινωνία? Επικοινωνία είναι η αλληλοεπίδραση, η αλληλοκατανόηση, ο αλληλοεπηρεασμός, η σημαντικότερη μεταβλητή της ποιοτικής αποτύπωσης σε σχέση γιατρού-ασθενή, επικοινωνία με γνώμονα τη γνώση που θα οδηγήσει στη συνειδητή απόφαση, στη συναπόφαση και στη συμμόρφωση και αυτά όλα αφορούν εμάς τους ασθενείς. Πολύ ωραία η έφησή μου στο εγχειρίδιό της λέει ότι η πιθανότητα καλής έκφρασης υγείας των ασθενών είναι υψηλότερη κατά μέσο όρο 2,9% σε όσους ακούν, κατανοούν και ακολουθούν τις συστάσεις των γιατρών τους. Επικοινωνία λοιπόν σωστή στην κατανόηση. Χρησιμοποιούμε λέξεις, έννοιες κατανοητές. Το καλάθι στο νοικοκυριό μας είναι διαφορετικό και το καλάθι στο μπάσκετ είναι επίσης καλάθι, αλλά και αυτό είναι διαφορετικό. Είναι πλήρης στο σύνολο των πληροφοριών, δεν κρύβουμε τίποτα, λέμε τα πάντα. Δεν είναι σωστό να μιλάμε και να δίνουμε πληροφορίες στο γιατρό μας κατά το δοκούν. Η επικοινωνία πρέπει να είναι ειλικρινής, δεν βοηθάει να μην λέμε την αλήθεια. Η αλήθεια πάντα είναι πολύ πιο σωστή και ασφαλής από την επιλεκτική απόκρυψη πληροφοριών. Η επικοινωνία πρέπει να είναι ανατροφοδοτική και ως προς εμάς ο ασθενής, γιατί η ασθένειά μας προχωράει ή δεν προχωράει, πάει καλύτερα ή όχι, άρα πρέπει να έχουμε ένα feedback. Και επίσης και ανατροφοδοτική ο γιατρός στον ασθενή για τα νεότερα data. Εξατομικευμένη. Κάποιοι από εμάς τους ασθενείς έχουμε περισσότερες ανάγκες από άλλους ως προς την ανάλυση, ως προς τον τρόπο της αντιμετώπισης, εννοώ την ψυχολογική μας επιβάρυνση που θέλει ίσως μια πιο ευαισθητοποιημένη προσέγγιση. Και η επικοινωνία πρέπει να είναι και αποτελεσματική. Πρέπει να απαντάει στις απορίες και στους φόβους μας, πρέπει να καλύπτει τις ανάγκες μας. Να δούμε λίγο το Ευρωβαρόμετρο του 2012 για τη συμμετοχή των ασθενών. Ασθενείς με υψηλότερο επίπεδο μόρφωσης ή με μεγαλύτερη εμπειρία στον τομέα της υγείας, καθώς και ασθενείς με χρόνια νοσήματα, φαίνονται να είναι πιο δραστήριοι και υπεύθυνοι για την πορεία της υγείας τους. Μας δίνει ένα παράδειγμα με το διαβήτη, που οι ασθενείς ρύθμισαν υπεύθυνα την νόσησή τους, έδωσαν πληροφορίες, έκαναν παρατηρήσεις στους γιατρούς τους και πήγαν πολύ καλά. Πολλοί γιατροί, ιδιαίτερα στις δυτικές ευρωπαϊκές χώρες, ισχυρίστηκαν ότι η συμμετοχή του ασθενή βελτιώνει την ποιότητα στις παρεχόμενες υπηρεσίες υγείας και περιέχει ελάχιστους κινδύνους. Τα ωφέλη δε αυτής της συμμετοχής είναι ένας πιο ευαισθητοποιημένος ασθενής που φροντίζει τον εαυτό του, αντιλαμβάνεται καλύτερα την κατάστασή του και τις θεραπείες του και που ρυθμίζει ο ίδιος την κατάσταση της υγείας του. Ασθενείς με χρόνιες παθήσεις τείνουν να έχουν περισσότερη εμπειρία στην παρακολούθηση της κατάστασής τους και έχουν πιο ολοκληρωμένη κατανόηση της συμμετοχής στην πράξη. Το Εθνικό Σύστημα Υγείας, σε σχέση με τη συμμετοχή των ασθενών, στη λήψη της Αγγλίας, στο Ηνωμένο Βασίλειο, στη λήψη των θεραπευτικών αποφάσεων, έχει προωθήσει το σύνθημα «Καμία απόφαση για μένα χωρίς εμένα». Βέβαια, αυτό είναι λίγο κάπως, γιατί τα μηνύματα που μας έρχονται από την Αγγλία
και σχετικά με την δυσκολία στην πρόσβαση στον κατάλληλο γιατρό, στον ειδικό γιατρό και ως προς τις θεραπείες, αλλά και στις τεράστιες λίστες αναμονής, μάλλον δεν συνάδουν με το καμία απόφαση για μένα χωρίς εμένα. Και η EULAR μας λέει για τη θεραπεία των ασθενών με ρευματοειδή αρθρίτιδα ότι πρέπει να στοχεύει στην καλύτερη φροντίδα και, αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς, θα πρέπει να βασίζεται σε κοινή απόφαση μεταξύ ασθενούς και ρευματολόγου. Τώρα, οι ανάγκες. Οι ανάγκες μας προσδιορίζονται σε δύο πυλώνες. Ο πρώτος είναι το ίδιο το νόσημα και είναι η έγκαιρη ενημέρωση, η θεραπεία, η προσβασιμότητα στην περίθαλψη και στα φάρμακα και βέβαια η σχέση μας με τους επαγγελματίες υγείας. Και η δεύτερη είναι η αντιμετώπιση των συνεπειών της νόσου στην καθημερινότητα, στην εργασία, στην οικογενειακή και στην κοινωνική μας ζωή. Λέξεις κλειδιά, ενημέρωση, έγκαιρη γνώση γύρω από το νόσημα, το μηχανισμό του νοσήματος, τις επιπτώσεις στον οργανισμό, κατανόηση και εξοικείωση νέων όρων, πηγές ενημέρωσης, θεραπευτικές επιλογές, στρατηγική θεραπεία, προσδοκίες από τη θεραπεία, ανησυχίες από τη μακροχρόνια χρήση των φαρμάκων και τις πιθανές παρενέργειες, αναγκαιότητα θεραπείας, συμμόρφωση. Διαπροσωπική σχέση, η σχέση με τον γιατρό μας και τους άλλους επαγγελματίες υγείας, η εμπιστοσύνη που πρέπει να τη διέπει, συμμετοχή στην απόφαση για επιλογή της θεραπείας. Και βέβαια η πρόσβαση στην περίθαλψη και σε όλες τις θεραπείες, διαδικασίες, η ασφαλιστική κάλυψη κλπ. Η επικοινωνία των αναγκών πρέπει να είναι πολυεπίπεδη και να έχει παράλληλα πολλούς αποδέκτες. Το οικογενειακό περιβάλλον, το φιλικό, την πολιτεία, τους επαγγελματίες υγείας και την κοινωνία. Πολλοί βοηθούν σε αυτή την επικοινωνία και οι βιωματικές εμπειρίες των ασθενών και βέβαια τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και τα social media και οι ίδιοι επαγγελματίες υγείας. Η διαχείριση του νοσήματός μου είναι ατομική προσπάθεια, αλλά και αποτέλεσμα συνεργασίας και αλληλοεπίδρασης με ομάδα επαγγελματιών υγείας και άλλες κοινωνικές ομάδες. Σε ατομικό επίπεδο, είναι σημαντικό οι ασθενείς, αφού κατανοήσουν τις ανάγκες τους, να τις ιεραρχήσουν, να συνειδητοποιήσουν την προσωπική τους συμβολή στη διαχείρισή τους. Η ενδυνάμωση και η εκπαίδευση είναι τα κλειδιά για την επιτυχή διαχείριση των αναγκών του ασθενή σήμερα. Οι επικοινωνιακές αλληλεπιδράσεις μεταξύ των επαγγελματιών υγείας και των ασθενών είναι οι βασικές διαδικασίες με τις οποίες οι ασθενείς ενημερώνονται, μορφώνονται, πείθονται, κινητοποιούνται σε θέματα υγείας. Πώς? Υλοποίηση εκπαιδευτικών προγραμμάτων από τους συλλόγους ασθενών με τη βοήθεια ειδικευμένων επαγγελματιών υγείας, ψυχολόγους, εργοθεραπευτές, διατροφολόγους, φυσικοθεραπευτές κλπ. Προγράμματα αυτοδιαχείρισης όπου το ρόλο του εκπαιδευτή έχουν οι ίδιοι οι ασθενείς που είναι εκπαιδευμένοι πλέον γι' αυτό, ευαισθητοποίηση των γιατρών για τις σημαντικές διαφοροποιήσεις που επέρχονται στις σχέσεις τους με τους ασθενείς και η γνώση πλέον δεν νοείται ως ένα πράγμα που κατέχει ο γιατρός και προσφέρει στον ασθενή, αλλά περισσότερο μια διαδικασία συνδημιουργίας, στην οποία γιατρός και ασθενής συμμετέχουν στο μερίδιο φυσικά που αναλογεί στον καθένα. Είναι παροχημένη σε κάθε περίπτωση η αντίληψη πως η ενδυνάμωση του ασθενή οδηγεί κάποιες φορές σε λανθασμένη αυτοδιάγνωση, αμφισβήτηση ιατρικής συμβουλής ή άρνηση συμμόρφωσης στη θεραπεία. Ο σωστός χειρισμός της επικοινωνίας και διαχείριση των αναγκών του ασθενή σίγουρα μπορεί να οδηγήσει στα σωστά αποτελέσματα, αφού η από κοινού απόφαση γίνεται αντιληπτή από τους ασθενείς ως αποτέλεσμα ενήμερης κρίσης και όχι πιθαναγκασμού. Να δούμε λίγο την πραγματικότητά μας σήμερα. Η σημερινή κρίση και οι περικοπές στον χώρο της υγείας έχουν δημιουργήσει σοβαρά προβλήματα στους ρευματοπαθείς σε σχέση με την πρόσβαση στην περίθαλψη και στα φάρμακά τους. Έτσι, σήμερα η ανάγκη πρόσβασης των ασθενών και η ασφαλιστική τους κάλυψη κυριαρχεί των υπόλοιπων αναγκών και η σωστή επικοινωνία των αναγκών στην πραγματική τους διάσταση από τους ίδιους ασθενείς σίγουρα είναι το πρώτο βήμα για τη διεκδίκηση αξιοπρεπούς περίθαλψης και διασφάλιση ποιότητας στην καθημερινότητα των ασθενών. Η δε επιτυχής διαχείριση των αναγκών των ασθενών σήμερα είναι αποτέλεσμα εκπαίδευσης και ενδυνάμωσης τους, καθώς και αποτέλεσμα κατανόησης και συνεργασίας με τους γιατρούς και τους επαγγελματίες υγείας. Είναι αποτέλεσμα συνεργασίας, στου σχεδιασμού και διεκδίκηση συμμετοχής και αξιοποίησης της εμπειρίας των ασθενών στη συνολική διαμόρφωση των πολιτικών υγείας. Μαζί σίγουρα μπορούμε καλύτερα. Η αποτύπωση των αναγκών, η επικοινωνία τους και τελικά η διαχείρισή τους δεν είναι σε καμία περίπτωση ατομική αλλά συλλογική προσπάθεια. Οι οργανώσεις ασθενών είναι εκείνες που θα πρέπει να σταθούν δίπλα στον ρευματοπαθή, θα τον εκπαιδεύσουν να διαχειρίζεται αποτελεσματικά την καθημερινότητά του, θα ενημερώσουν και θα ευαισθητοποιήσουν την κοινωνία, θα διεκδικήσουν από την πολιτεία, ώστε οι σύγχρονες ανάγκες του ρευματοπαθή να εξυπηρετηθούν. Ενδυναμώστε μας,
ενεργοποιήστε μας, εκπαιδεύστε μας και ενθαρρύνετε μας για να παλέψουμε μαζί, σαν σύμμαχοι, τον κοινό μας εχθρό, την ασθένεια. Σας ευχαριστώ για την υπομονή σας. Ευχαριστούμε πολύ, Φωτεινή. Όπως πάντα, έκανες πάλι μια πάρα πολύ ωραία και κατατοπιστική ομιλία. Δεν ξέρω κάποιος αν έχει κάποια ερώτηση, κάτι να τοποθετηθεί. Θα το εκλάβω ως ταύτιση και επομένως είναι ό,τι πιο αισιόδοξο ως μήνυμα, ότι συμφωνούμε όλοι στη σωστή επικοινωνία και στην από κοινού διαχείριση. Να ρωτήσω κάτι που τα 2-3 τελευταία χρόνια έχω παρατηρήσει στην καθημερινή ζωή και εσείς σαν ασθενείς ή σε επικοινωνία με τους ασθενείς, έχω παρατηρήσει ότι οι ασθενείς δεν μας παρακολουθούν σε αυτά που τους λέμε ή δεν είναι συγκεντρωμένοι. Πολλές φορές μας λένε «Γιατρέ, δεν τα θυμάμαι, να μου τα γράψεις». Τα γράφουμε. Μέχρι να πάνε σπίτι δεν θυμούνται που έχουν βάλει το χαρτί ή το έχουν χάσει και ξαναπαίρνουν πάλι τηλέφωνο για πάλι διευκρινήσεις ή την άλλη μέρα. Έχετε παρατηρήσει εσείς ή κάνατε κάποια μελέτη για τη συμπεριφορά, για την ανταποδοτικότητα στην ασθένεια των ασθενών, δηλαδή πώς αντιμετωπίζουν, αν παρακολουθούν τον γιατρό, αν δεν ξέρω τι να πω, δεν μπορώ να το εξηγήσω κι εγώ. Ίσως μετά τον εγκλισμό του COVID, να πούμε όλα για τον COVID, δεν ξέρω. Κοιτάξτε να δείτε. Το διαδίκτυο, ίσως είναι πολλοί λόγοι. Όλα λοιπόν ξεκινούν και τελειώνουν στην σωστή επικοινωνία. Είναι μια πραγματικότητα να μπαίνει ο ασθενής μέσα, να έχει προαποφασίσει τι θα πει στο γιατρό και σας πληροφορώ ότι την ώρα που μιλάει ο γιατρός, ο ασθενής περιμένει να τελειώσει για να πει αυτά που θέλει να πει, χωρίς να έχει καταλάβει τίποτα. Συμβαίνει. Θεωρώ ότι έχουμε κάνει άλματα στην επικοινωνία. Θεωρώ ότι έχει αλλάξει σε πολύ μεγάλο βαθμό προς το καλύτερο όλο αυτό που περιγράψατε, αλλά δεν πάβει να είναι μια πραγματικότητα. Γι' αυτό και είμαστε στη διαρκή επαγρύπνηση. Γι' αυτό έννοιες που θέσαμε ως ασθενείς, ως σύλλογοι, στην Ομοσπονδία μας, για την συναπόφαση, για τη συμμόρφωση κλπ. Θα μπουν φέτος, το 2024, σε μια διαπραγμάτευση για να δούμε πού είμαστε. Ναι, τα βάλαμε, ναι, τα μιλήσαμε, τα είπαμε, κάναμε workshops, τα προσπαθήσαμε. Πού είμαστε. Αυτό. Ο Πρόεδρος. Φωτεινή, ευχαριστούμε πολύ. Να πω ότι αυτό συμβαίνει και αντίστροφα. Πολλές φορές ο γιατρός περιμένει να πει ο ασθενής τι θέλει να πει για να πει μετά αυτά που έχει αποφασίσει να πει. Δηλαδή, είμαστε κι εμείς λίγο. Πολύ ειλικρινές. Έτσι, λίγο ειλικρινοί με τον εαυτό μας. Έτσι, και ο Δημήτρης πάντα θυμάται εκείνο που είχα πει στην Καλαμάτα, ότι ο μέσος χρόνος διακοπής του ασθενή από τον γιατρό είναι 21 δευτερόλεπτα. Δηλαδή, τόσο αφήνουμε τον ασθενή μας να μιλήσει, όταν τον αφήνουμε. Έτσι. Άρα, υπάρχει και τις δύο μεριές. Όσον αυτό που πει η Ελένη, σαφώς ο COVID έχει παίξει πολύ μεγάλο ρόλο, σαφώς το άγχος εποχή έχει παίξει πολύ μεγάλο ρόλο και ο εγκλισμός έχει παίξει πολύ. Και νομίζω το διαδίκτυο είναι εχθρός. Μεγάλη παγίδα. Μεγάλη παγίδα. Έτσι. Και γι' αυτό έχουμε κάνει πολλές συζητήσεις για τη συναπόφαση κτλ. Για ποιον είναι, πότε είναι. Έτσι. Δεν είναι απλό το θέμα. Αλλά αυτό ξεφεύγει, είναι άλλο. Πρέπει να κάνουμε μια μέρα ολόκληρη. Θα κάνουμε. Ο κύριος Σταυρόπουλος. Ευχαριστούμε πολύ. Πολύ ωραία το αναπτύξατε το θέμα. Απλώς εγώ ήθελα να συμμεριστώ τους ασθενείς με την έννοια ότι η σύμπραξη επαγγελματιών εδώ υγείας, όπως είπατε, του φυσικοθεραπευτή, του γιατρού, του εργοθεραπευτή, είναι εκ των όνου κάνευ, είναι απαραίτητη. Ο ασθενής όμως δεν μπορεί να περιφέρεται από τον έναν στον άλλο. Νομίζω το έχουμε συζητήσει, κάποτε είχαμε κάποιους άξονες που θέλαμε να τους μελετήσουμε και να τους προωθήσουμε, να μπορούσαν σε κάποιες δομές υγείας να ήταν έστω μια ημέρα κάθε 15 ημέρες που να συνυπάρχουν όλοι αυτοί και να μπορούν ασθενείς εκεί να δουν και τον ψυχολόγο και τον εργοθεραπευτή και τον φυσικοθεραπευτή, να πάρει οδηγίες, να υπάρχει μια ολιστική αντιμετώπιση. Εγώ έτσι θα το έβλεπα στη θέση του ασθενούς. Και νομίζω ότι από το να το λέμε θεωρητικά πάντα, συνέχεια, ναι, χρειάζονται όλοι αυτοί οι λειτουργοί υγείας,
χωρίς να γίνει στην πράξη κάτι, δεν λέει τίποτε. Πάρα πολύ σωστά. Ξέρουμε ότι χρειαζόμαστε διεπιστημονική παρακολούθηση και προσέγγιση. Το έχω πει και σε κάποιες άλλες παρουσιάσεις και αυτά, ότι πρέπει να διευκολυνθούμε σε αυτό το κομμάτι, να υπάρχει αυτό που περιγράψατε, να μην είναι ευσεβής πόθη και βεβαίως να μην χρειάζεται ο ασθενής να έχει τον άχαρο ρόλο της γέφυρας μεταξύ των γιατρών. Να μπορούν οι γιατροί μας να επικοινωνούν μεταξύ τους σε σχέση με τον ασθενή τους. Θέλετε να πείτε κάτι? Ναι. Φυσικά και θέλω. Θα ήθελα να πω ότι εμείς να σας ρωτήσουμε. Είπε ο κύριος Πρόεδρος ότι έχετε 21 λεπτά, σωστά, σαν γιατροί. 21 λεπτά να γράψετε τη συνταγογράφηση. Όχι, δεν να είπα μας αυτό. εξηγήσετε. Δεν είπα αυτό. Είναι... 21 δευτερόλεπτα, ναι. 1 τέταρτο εγώ έχω μετρήσει, γι' αυτό. 1 τέταρτο. Να μας εξηγήσει. Αυτό που λέτε είναι άλλο. Ο Πρόεδρος είπε ότι όταν είμαστε στο Κατάλαβα τι είπε, απλώς έκανε λάθος τον χρόνο. Απλώς, εμείς ξέρουμε, έχουμε τη συμπαράσταση των γιατρών μας και πάνω σε αυτό που είπατε, ότι για την ψυχολογία μας, για τέτοιο, έχουμε κάνει με το χρόνιο πόνο διάφορες ομάδες και έχουμε προσπαθήσει να μιλάμε μεταξύ μας, ο ένας να αποδέχεται τον άλλον. Οι γιατροί μας βοηθάνε πάνω σε αυτό πολύ, αλλά έχουμε και τις δικές μας δύσκολες μέρες, ότι δεν μπορούμε πια τον πόνο. Όταν υπάρχει χρόνιος πόνος, δεν αντέχει ο άλλος. Δεν αντέχει ακόμη και να ακούσει την ίδια τη φωνή του. Δεν αντέχει. Όμως συμμεριζόμαστε τους γιατρούς μας για αυτό το λίγο χρόνο που έχουν για να μας εξετάσουν, να γράψουν όλα αυτά και τα λοιπά, αλλά θέλουμε και εμείς, όπως μας ακούνε, να ακούνε και κάποιοι άλλοι. Αυτό είναι άλλο θέμα και θα μπορέσουμε, ελπίζω, οι συνθήκες των γιατρών να είναι καλύτερες για να μπορέσουμε και εμείς να έχουμε καλύτερη υγεία. Ωραία, εννοείται. Λοιπόν, δεν ξέρω αν υπάρχει άλλη ερώτηση. Θα ήθελα και εγώ να συγχαρώ τη Φωτεινή. Ήταν, όπως πάντοτε, γλαφυρή. Και θα πω ότι θα κρατήσω από όλη σου την ομιλία το μαζί. Θα πετύχουμε το στόχο μας. Γιατροί και ασθενείς. Σας ευχαριστώ θερμά. Και εμείς ευχαριστούμε.